πάμε σιγά σιγά. Έλα κάνουμε και μία μαζί ρε Νανακό. Έλα ρε Μιχάλη. Έλα εδώ, να τραβήξει μία φωτογραφία η θεία. Έλα γιατί έχει ανηφόρα τώρα. Έλα Μισελ. Με τραβάς. Τραβάω βίντεο. Κάτσε μωρέ, θα πέσω πίσω. Τραβάει βίντεο. Γελάτε βρε που δεν θέλετε. Για να δούμε και εσάς. Δεσποινίδες, παντού γυναίκες ρε. Τι έγινε εδώ ρε. Έλατε. Πω Αλεξάνδρεφε. Πω Αλεξάνδρεφε. Τρεις τις κάνατε. Πω ήμασταν όλοι για τα πανηγύρια. Δεν λέτε ότι σας ομορφήναμε τη ζωή, μιλάτε και από πάνω. Εκείνο εκεί στη γωνία. Τι θα θέλεις. Καλή. Δεν έκανε πριν. Καλή. Για την κάμερα να κάνουμε να δούμε τι είναι εκείνο εκεί στη γωνία. Καλή. Έλα Μιχάλη. Έλα να, εκεί όπως σε περίπου.